all along. Thank you. Gracias, colega. Tiene un minuto el señor Chountis. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριοι συνάδελφοι, πριν ένα ακριβώς χρόνο η ηγεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ο Έλληνας Πρωθυπουργός αποφάσισαν η Ελλάδα να παίξει το ρόλο του κοινωνικού και του οικονομικού πειραματόζωου. Ελήφθησαν λοιπόν ακραία αντικοινωνικά μέτρα με πρόσχημα τη μείωση του ελλείμματος και του χρέους και της ανάπτυξης της ανταγωνιστικότητας. Τα αποτελέσματα. Το χρέος πλησιάζει το 150%. Δεύτερο, η ανεργία είναι στο 15%, η ανεργία των νέων στο 30%, ο πληθωρισμός στο 4,4%, η ύφεση στο μείον 6,6% στο τελευταίο τετράμινο του 2010. Κύριε Ρεν, το πείραμα το ελληνικό απέτυχε, το πειραματόζω είναι έτοιμο να το εξοντώσετε οικονομικά, κοινωνικά και πολιτικά. Αγαπητοί συνάδελφοι, την ίδια μοίρα επιφυλάσσουν οι ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και για τα άλλα κράτη με το σύμφωνο για το ευρώ, δηλαδή την ευρωπαϊκή εκδοχή του ελληνικού μνημονίου. Είμαστε εναντίον αυτού του συμφώνου, διότι δεν θέλουμε την εξόντωση των εργαζομένων, των συνταξιούχων και των ανέργων. Κύριε Ρεν, όταν υπεγράφει το ελληνικό μνημόνιο, ευχηθήκατε στους Έλληνες καλό κουράγιο. Αν είσαστε συνεπείς στις ευχές, την Παρασκευή, το Σάββατο, πρέπει να πείτε το ίδιο. Καλό κουράγιο και στους Ευρωπαίους εργαζόμενους. Ευχαριστώ πολύ. Gracias, colega. 2 minutos tiene nuestro presidente Hans-Gert Pöttering. Sehr verehrter Herr Präsident, liebe Kolleginnen und Kollegen! Der amerikanische